Αυτά είναι τα 10 ποδοσφαιρικά τρόπαια με την μεγαλύτερη οικονομική αξία στον κόσμο. Fun fact, το τρόπαιο του Champions League δεν περιλαμβάνεται στη λίστα. Γιατί έχει τεράστια ποδοσφαιρική και συμβολική αξία, η οικονομική του αξία είναι σχετικά χαμηλή. Είναι κατασκευασμένο από ασήμι και αξίζει μόλις $15.000. Κλείνει παρένθεση, πάμε στη λίστα μας. Στο νούμερο 10 συναντάμε το τρόπαιο της Bundesliga, η θρυλική σαλατιέρα με αξία περίπου $57.000. Μια ασημένια ασπίδα διακοσμημένη με 16 πολύτιμους λίθους τουρμαλίνη που κουβαλά πάνω της χαραγμένα τα ονόματα όλων των πρωταθλητών Γερμανίας. Στο νούμερο 9 το τρόπαιο της Serie A, το Scudetto με αξία περίπου $66.000. Ένα μοντέρνο χρυσό χωνί που αντιπροσωπεύει την τακτική και την φινέτσα του Ιταλικού ποδοσφαίρου. Και στο νούμερο 8 το Copa Africa, το κύπελο Εθνών Αφρικής, με αξία περίπου $150.000. Ο θησαυρός της Αφρικής, ένα επιχρυσωμένο τρόπαιο που αντανακλά τη λάμψη και την άνοδο του αφρικανικού ποδοσφαίρου στην παγκόσμια σκηνή. Κάνε like, ακολούθησε και φύγαμε για το Part 2.